Σήμερα θα σας δείξω το δεύτερο μέρος unboxing Stampit, που στη συνέχεια σας δείξω διάφορες μεταλλάξεις άλλων μέρων από διάφορα nerf. Εδώ πέρα βλέπουμε το Barricade W10, εδώ το διπλό CSX, εδώ πέρα βλέπουμε τους γεμιστήρες, το δίποδο του Stampit, το απόθεμα του Recon, την ασπίδα του Stampit, το Recon, το Stampit και κάνει το Recon. Τώρα, επειδή στο άλλο μου βίντεο δεν προλάβω να σας δείξω πώς βάζουμε τις μπαταρίες, θα σας το δείξω τώρα. Παίρνετε ένα κατσαβίδι και εδώ πέρα πίσω που είναι το πορτοκαλί έχει μια βίδα πάνω και μια κάτω. Σκεβιδώνετε και βάζετε 6 μεγάλες μπαταρίες. Όμως προσοχή, πρέπει να είναι όλες γεμάτες. Τώρα σας δείχνω πώς είναι όλο το Stampit. Πρώτα, παίρνετε το δίποδο του Stampit. Μετά παίρνετε την ασπίδα του Stampit και παίρνετε έναν γεμιστήρα μικρό. Λοιπόν, τώρα πάρτε το Stampit και συνέχεια πάρτε το δίποδο που το κουμπί να κοιτάζει προς τα μέσα. Στη συνέχεια πατάτε το κουμπί και θα το αφήνετε στην άκρη. Μετά παίρνετε την ασπίδα του Stampit και τη βάζετε από πάνω. Ωραία. Μετά παίρνετε το μικρό του γεμιστήρα, που οι σφαίρες πρέπει να κοιτάζουν από εκεί που πετάγει τη σφαίρα. Μετά, λίγο πιο δίπλα από εκεί που είναι η σκανδάλη, έχει ένα κουμπί που είναι για να ανοίγεις, να λειτουργούν οι μπαταρίες και να μην λειτουργούν. Το πηγαίνετε προς τα κάτω και μετά πατάτε συνεχόμενα τη σκανδάλη και πετάχω τις σφαίρες. Μετά κλείνετε το κουμπί προς τα πάνω, κλείνετε την ασφάλεια, που επίσης λειτουργεί στο να βγάζει καμιά σφαίρα να έχει κολλήσει, και πιέζετε προς τα κάτω τα δύο κουμπιά και βγάζετε το γεμιστήρα. Μετά βγάζετε την ασπίδα του Stampit και μετά βάζετε μέσα τα δύο πόδια του δίποδου και το τραβάτε έξω. Λοιπόν, τώρα σας δείξω διάφορες μεταλλάξεις από άλλα μέρη για άλλων όπλων. Στο Barricade μπορείτε να βάλετε πίσω το απόθεμα του Recon, όμως να ξέρετε πως δεν μπαίνει πολύ καλά. Και ή στο deploy μπορείτε να βάλετε την κάνη του Recon μπροστά. Και μπορείτε να βάλετε
το δίποδο του Stambit από κάτω. Πάνω μπορείτε να βάλετε την ασπίδα του Stambit. Και είναι πολύ καλό. Τώρα θα σας δείξω το test fire. Και πρώτα παίρνετε το Stambit, παίρνετε τον μικρό του γεμιστήρα που η σφαίρα πρέπει να κοιτάζει από εκεί που πετάγεται. Μετά παίρνετε την ασπίδα και τη βάζετε πάνω. Και μετά παίρνετε το δίποδο του Stambit που το κουμπί πρέπει να κοιτάζει προς τη σκανδάλη και το βάζετε κάτω. Μισό λεπτό. Και όπως σας είπα, ανοίγετε τη λειτουργία της μπαταρίας και πατάτε συνεχόμενα. Τελείωσαν οι σφαίρες. Το Stambit είναι πάρα πολύ καλό όπλο, γι' αυτό σας λέω πως πρέπει να το πάρετε. Και αν έχετε την κάνη του Spectre, μπορείτε να τη βάλετε μπροστά από το διπλό για να το έχετε. Επίσης, το Stambit παίρνει γεμιστήρα που παίρνει 18 σφαίρες και παίρνει και τους μικρούς γεμιστήρες. Βασικά παίρνει όλους τους γεμιστήρες εκτός από το καρόλι, ας πούμε, που έχει ή το Barricade ή το Spectre ή το Maverick. Στο Recon βάζετε μία περσευόμενη σφαίρα κάτω από τη σκανδάλη και μετά πυροβολάτε. Αυτό ήταν ένα μικρό βίντεο από το unboxing Stambit. Καληνύχτα και καλά το βράδυ.